Σήμερα θα φτιάξουμε ένα πολύ ωραίο μπλουζάκι καλοκαιρινό που μπορεί να φορεθεί και άνοιξη και φθινόπωρο, χειμώνα όχι και τόσο λόγω του υφάσματος, πολύ εντυπωσιακό που άμα του δώσει και μάκρος μπορεί να γίνει και φόρεμα. Καλώς ήρθες στο κανάλι μου, είμαι η Μάρθα και σε αυτό το κανάλι θα μάθεις να βγάζεις πατρόν και να κάνεις ρούχα στα μέτρα σου από την αρχή. Πάτα λοιπόν κόκκινο κουμπάκι, κάνε εγγραφή και μην ξεχάσεις να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μην χάνεις νέες δημιουργίες. Πάμε να πούμε 2-3 πράγματα για αυτό το πολύ ωραίο και πολύ απλό και πολύ εύκολο πατρόν. Πρώτα απ' όλα θα βγάλουμε τη βάση στο 1/4 και θα αντιγράψουμε μετά το πίσω από το εμπρός. Έχω χρησιμοποιήσει ύφασμα οπαλίνα ή αλλιώς βατίστα. Στην ουσία είναι ένα πουκαμισό ύφασμα, πιο λεπτό από την ποπλίνα και από το ένα κλασικό βαμβακερό. Πολύ δροσερό γιατί είναι 100% βαμβάκι και πολύ οικονομικό. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα βγάλουμε το πατρόν για αυτό το πολύ ωραίο πουκαμισό μπλουζάκι, ένα μπλουζάκι. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε, ποιες μετρήσεις χρειαζόμαστε. Πρώτον, την περιφέρεια στήθους φυσικά διά 4. 98 για 4 βγαίνει, δεν το έκανα πριν, 20, πάντα τα ξεχνάω, 98 για 4 ίσον 24 μισό. Μέτρηση νούμερο 2, την τάλια, εμένα είναι 48. Μέτρηση νούμερο 3, το μήκος του ώμου. Αυτές τις μετρήσεις χρειαζόμαστε που είναι 13. Ξέρουμε πολύ καλά από προηγούμενα βίντεο ότι για να βγάλουμε την λαιμόκοψη θα χρειαστούμε να κάνουμε και το 1/12 της περιφέρειας στήθους που βγαίνει 8, κάτι σε μένα. Αυτές τις μετρήσεις. Πάμε να ξανακάνουμε, να ξεκινήσουμε τη βάση και να δούμε πώς θα προχωρήσουμε. Αφήνω λίγο χώρο εδώ γιατί θα την προεκτείνω έτσι ώστε να έχουμε καλύτερο, να βγει πιο γρήγορα και πιο εύκολο το πατρόν μας και πάμε να γωνιάσουμε. Μια γραμμούλα για τη λαιμόκοψη και τον ώμο, κατεβαίνουμε την τάλια και συνεχίζουμε άλλους 20 πόντους όσο είναι στην ουσία και η απόσταση γοφών. Κατευθείαν εδώ πέρα θα έρθω και θα φέρω μια ευθεία που ξέρω ότι αυτή είναι η περιφέρεια μέσης μου. Δεν θα τη χρειαστώ εδώ πέρα στο συγκεκριμένο βιντεάκι, αλλά καλό είναι να έχουμε τη μέτρηση να ξέρουμε που βρίσκεται. Άρα έχω το σημείο για τον ώμο, την περιφέρεια μέσης και το τελείωμα. Τι μου λείπει? Μου λείπει η περιφέρεια στήθους. Για να βρω την περιφέρεια στήθους είναι το 1/4 της περιφέρειας στήθους, δηλαδή 25,5, συν μισό πόντο, οπότε έρχομαι από εδώ και κατεβαίνω 25 πόντους και δίνω την περιφέρεια στήθους. Οκ. Η περιφέρεια στήθους. Πάμε για τη λαιμόκοψη. 8. Έρχομαι για τον ώμο, σημειώνω το 8 και κατευθείαν πηγαίνω για το κέντρο εμπρός και δίνω συν ένα πόντο, 8 συν 1, για να κάνω τη λαιμόκοψη πιο στρωτή, πιο ωραία για τον μπροστά. Για τη βάση μιλάμε. Κάνω πάντα μια ευθεία εδώ πέρα έτσι ώστε να έρθει η καμπυλόριγά μου και να κουμπίσει την ευθεία και να έχω μια ωραία στρωτή και γεμάτη λαιμόκοψη. Εδώ. Και επειδή θα κάνω και το πίσω και θα το αντιγράψω από το μπροστά, θα έρθω εδώ και θα κατέβω 2 πόντους και να κάνω και τη λαιμόκοψη την πίσω με τον ίδιο τρόπο. Φέρνω μια ευθεία εδώ γωνιασμένη και πάω να στρώσω την ωραία μου λαιμόκοψη και την πίσω. Και έχουμε φτάσει στο σημείο αυτό. Πάμε να κάνουμε τον ώμο. Τα βήματα τα έχουμε κάνει σε όλα τα βίντεο, είναι τα ίδια για να βγάλεις μια βάση για το κορσάζ. Οπότε έρχομαι μετά τη λαιμόκοψη και δίνω το μήκος του ώμου μου που είναι 13 πόντους. Σημειώνω τους 13 πόντους εδώ και κατευθείαν για αυτό το πατρόν θα κατέβω με μια βοηθητική 4 πόντους και θα ξαναέρθω και θα ξαναφέρω τους 13 πόντους σε αυτή την ευθεία. Okay. Οπότε ο ώμος μου
είναι αυτός και για το μπροστά και για το πίσω. Τι μου λείπει? Μου λείπει η πόντη της περιφέρειας μέσα που θα δώσω και τους πόντους για το όλο το υπόλοιπο, να κάνω τη μασχάλη και μετά να μπω στο σχεδιάκι. Για να δώσω για ένα τέτοιο μπλουζάκι την περιφέρεια στήθους θα προσθέσω 2 πόντους. Το 24,5 θα γίνει 26,5. Δίνω άνεση, είναι φαρδουλό ρούχο, το χρειαζόμαστε γιατί θα είναι και σταθερό το ύφασμά μας. 26,5 είναι εδώ και κατευθείαν κατεβαίνω για να δώσω όλους αυτούς τους πόντους προς τα κάτω. Εντάξει. Και πάμε να κάνουμε για μία ακόμη φορά την καμπύλη της μασχάλης. Εδώ, από το σημείο το 13, όχι από το 4 που έχω κατέβει, από το 13 που έχω βρει και έχω σημειώσει τον νόμο, θα κάνω μια διακεκομένη βοηθητική, γωνιάζοντας και σε αυτή την πλευρά και σε αυτή την πλευρά, σε αυτή την ευθεία και σε αυτή την ευθεία, και θα βρω το μέσο της. Και μετά, στο μέσο του μέσου, μέχρι την περιφέρεια στήθους, θα βρω πάλι το άλλο μέσο. Εδώ. Εδώ θα δώσω μια 1,5 πόντο προς τα μέσα, κάποιες βοηθητικές τέλος πάντων, για να δούμε μέχρι πού μπορεί να περάσει η καμπύλη και να μην μας φάει πολύ χώρο από το θώρακα. Και στο κάτω το μισό του μισού μπορώ να μπω μέχρι 2 εκατοστά. Οκ. Θα πάρω την ωραία μου καμπυλόρυγα και θα πρέπει να ενώσω 4 σημεία. 1 στον ώμο, 2, 3 και 4 εκεί που θα καταλήξει. Θα πάρω την ωραία μου καμπυλόρυγα και θα έρθω να το στρώσω. Στις δικές μου μετρήσεις, σχεδόν σε όλες βέβαια, αυτό που συμβαίνει είναι ότι στο μισό του μισού είναι πάντα οριακό. Δεν είναι τίποτα λάθος. Μέχρι εδώ πρέπει να είναι, και στο δεύτερο μισό του μισού είναι λίγο πιο μέσα. Είναι λογικό. Είναι βοηθητικές που χρειαζόμαστε όχι να κουμπίσουμε, αλλά να μας βοηθήσουν για μια καλύτερη καμπύλη. Εδώ η καμπύλη μου, το ίδιο θα είναι και για το εμπρός και για το πίσω. Η βάση μου είναι έτοιμη. Okay? Μια βάση για ένα μπλουζάκι με αντιγραμμένο το πίσω από το μπροστά και μανίκι που θα κάνουμε στην προέκταση του ώμου. Η βάση είναι έτοιμη, πάμε να δώσουμε το σχέδιο για το πατρόν μας. Ελπίζω να μην ακούγεται το air condition πολύ δυνατά, αλλά δεν γίνεται χωρίς αυτό. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θέλω να κάνω είναι να δώσω ένα μικρό ευαζάρισμα 4 πόντων. Οπότε εδώ πέρα στη γραμμή του στριφώματος θα έρθω 4 πόντους προς τα έξω και θα φέρω μια ευθεία από την περιφέρεια στήθους κάτω. Τσεκάρω να είναι ίση πόντι, 43, το 43 είναι εδώ, και διορθώνω μια μικρή κλίση. Στο πίσω κομμάτι θα έρθω και θα κατέβω λίγο παραπάνω, θα κατέβω 5 πόντους, όχι πολύ. Θέλω να είναι ένα κλικ ασύμμετρο, αλλά όχι και ιδιαίτερα. Οπότε για το πίσω θα κατέβω 5 πόντους και θα φέρω από την πλαϊνή, από το σημείο που διόρθωσα, μέχρι εδώ. Πάμε να κάνουμε το πάνω κομμάτι που μας αφορά, που είναι πιο ενδιαφέρον τέλος πάντων. Τι θα κάνω? Πρώτα απ' όλα θέλω να μικρύνω λίγο τον ώμο. Θα έρθω δηλαδή από εδώ και θα δώσω 1 πόντο μέσα και θα κατέβω στην πλαϊνή μου 4 πόντους. 4 με 5 πόντους, θα κατέβω 5 στο δικό μου το μέγεθος. Αν είναι πιο μεγάλο το νούμερο, κατεβείτε 3 με 4, να μην κατέβει πάρα πολύ από την περιφέρεια στήθους η μασχαλίτσα και σας φαίνεται μετά μεγάλο. Υπάρχει αυτό το θέμα στα πιο μεγάλα νούμερα. Και έρχομαι και στρώνω μια ωραία καμπυλίτσα καινούρια, είτε με το χεράκι, είτε με την καμπυλόρυγα. Χωρίς να τρώω πολλούς πόντους από το θώρακα. Εδώ και για το εμπρός και για το πίσω το ίδιο.
Πάμε να δώσουμε τον ώμο, όμως αφού έχω μπει ένα πόντο, θα δώσω άλλους 4 και θα έρθω να το σχεδιάσω. Λοιπόν, θα κάνω πρώτα ένα V και μετά θα το διορθώσω. Θα κάνω ένα V εδώ μέχρι την περιφέρεια στήθους. Για το πίσω θα έρθω και θα διορθώσω κατευθείαν. Με την καμπυλόριγα θα φέρω εδώ και όσο κατέβει. Απλά να τσεκάρω ότι δεν έχω κάνει γωνία στο κέντρο πίσω. Okay? Αυτό εδώ. Σε μένα έχω κατέβει 3 πόντους. Για να έχει μια καλή κλίση από το άνοιγμα που έχω δώσει από τους ώμους. Και εδώ τώρα θα έρθω. Πώς να το κάνω πιο εύκολα να το δείτε. Γιατί θέλω η λαιμόκοψη. Θα έρθω μάλλον στην μπροστά τη λαιμόκοψη. Θα κατέβω 1 πόντο. Θα πάρω την καμπυλόριγά μου. Και θα έρθω να το στρώσω με αυτόν εδώ το τρόπο. Αλλά θα το κλείσω έτσι εδώ. Δηλαδή η λαιμόκοψη μπροστά θα είναι αυτή βοηθητική, οπότε θα είναι αυτό το μπροστά. Θα το δείτε και πώς θα το αντιγράψω. Okay? Θα το ντουμπλάρουμε, θα δείτε τι θα κάνουμε. Και θα έρθω μετά στο εμπρός και θα κατέβω 5 πόντους από το V που έχω δημιουργήσει και θα μπω άλλους 8 γωνιάζοντας εδώ και θα φέρω μια ευθεία από τον ώμο το καινούριο, από το σημείο του ώμου το καινούριο μέχρι το 8 που έχω κατέβει για να φτιάξω στην ουσία αυτή τη φάσα στο μπροστά το κομμάτι που είναι αυτό εδώ το κομμάτι. Εδώ πέρα θα γίνει η σούρα. Έχω δώσει 8 πόντους, οπότε θα βγω άλλους 8 πόντους από αυτό το σημείο και θα φέρω μέχρι κάτω για να γίνει και η σούρα μου. Προσοχή, μέχρι το μπροστά μόνο, εντάξει. Εδώ είναι το τελείωμα του μπροστά. Οπότε έχω βγει και 8 πόντους, όπου όλο αυτό εδώ το κομμάτι, δηλαδή 16 πόντους, θα είναι σούρα και καθαρό θα είναι 8 πόντους, όσο θα είναι το αρχικό, για να ραφτούν όλα μαζί. Το πατρόν είναι έτοιμο, λείπει μόνο το μανίκι που θα το μεγαλώσουμε και αυτό. Πριν κάνουμε αυτό θέλω να πω ότι θα χρειαστώ για τη λαιμόκοψη την πίσω και μία μόστρα. Το μπροστά θα καθαριστεί ντουμπλαρίζοντας αυτό το κομμάτι. Θα το βγάλουμε διπλό και θα ντουμπλαριστεί μεταξύ του για να καθαρίσει και να χωθεί μέσα, να καθαρίσει η λαιμόκοψη και να χωθεί μέσα και η σούρα. Και για το πίσω όμως θα χρειαστώ μία μόστρα 4 πόντων, όσο είναι και ο ώμος. Θα έρθω να τη σχεδιάσω ακριβώς στο πατρόν για να την αντιγράψω. Και είναι αυτό εδώ. Θα το μπογιατίσω με το πορτοκαλί για να είναι πιο εύκολο, πιο ευδιάκριτο. Έλα. Και αυτή είναι η μόστρα για τη λαιμόκοψη την πίσω. Θα αντιγράψουμε όλα μαζί και θα το δούμε. Πριν κάνουμε αυτό πάμε να κάνουμε και το μανίκι για να το αντιγράψουμε και να το δουλέψουμε, να το ευαζάρουμε λίγο. Το έχουμε κάνει και άλλες φορές, ερχόμαστε από εδώ και προεκτείνουμε τον ώμο. Για αυτό το μανίκι θα χρειαστώ 15, 25, 30 πόντους θα βγω. Θα είναι ένα μανίκι κοντά τρουακάρ σχεδόν. Οπότε από τον ώμο κατεβαίνω 30 πόντους. Μπορείτε να το κάνετε και πιο κοντό εννοείται. Και θα έρθω εδώ γωνιάζοντας. Να κατέβω όσους πόντους για να το φέρω μέχρι εδώ που είναι το κλείσιμο του μανικιού. Okay. Σε ευθεία και εδώ πέρα πάνω κάτω το φέρνω. Και κατευθείαν θα έρθω και θα κάνω
την καμπύλη με τη μασχάλη S, το έχουμε κάνει πολλές φορές. Στην ουσία δημιουργώ ένα σίγμα στην καμπύλη του μανικιού για να είναι πιο κομψό, διώχνω αυτά εδώ πέρα τα σημεία. Τι έχω κάνει, να το πω άλλη μια φορά, εγώ το κάνω με το χέρι, αλλά πάνω κάτω έτσι γίνεται. Έρχομαι εδώ, στην ουσία δίνω 4 πόντους προς τα πάνω για να δω που θα μου έρθει το άλαγμα της καμπύλης, βλέπουμε. Και δημιουργώ αυτήν εδώ την καμπύλη για το μανικάκι, ενώ η μανίκη του κορσάζ είναι αυτή εδώ η πράσινη, που είναι μια ωραία στρωτή καμπύλη. Φυσικά αυτοί οι δύο, το πράσινο και το μπλε, πρέπει να είναι ίση πόντι για να μπορέσει να μπει το μανίκι στο κορσάζ όταν θα ραφτεί. Και αυτό θα το δουλέψουμε με ψαλιδιές, θα το δείξω, για να το μεγαλώσουμε και να το κάνουμε ένα μανίκι κλός που ταιριάζει πάρα πολύ στο σχέδιό μας. Και το πατρόν μας είναι έτοιμο. Τι έκανα, έβαζα στην πλαϊνή 4 πόντους, στο πίσω κατέβηκα άλλους 5 πόντους για να το κάνω λίγο ασύμετρο. Δημιούργησα τον ώμο μου, μπαίνοντας ένα πόντο μέσα για να γίνει λίγο πιο λεπτός και να ανεβεί λίγο πιο πάνω στον ώμο, να είναι πιο ωραία η εφαρμογή του τέλος πάντων. Στους 4 πόντους έφερα στην αρχή μία ευθεία για να έχω έτσι ένα μέτρημα, μια βοηθητική από τον ώμο μέχρι την περιφέρεια στήθους για το β που θα κάνω, αλλά το β θα είναι λίγο διαφορετικό. Οπότε έφερα και μια καμπύλη λαιμόκοψης και θα έρθω μετά και θα προσαρμόσω το β έτσι, αυτό το σχέδιο. Αυτό θα βγει επί 2 φορές, θα τα δούμε όλα αναλυτικά παρακάτω που θα κοπούνε και ψαλιουδάκι εδώ πέρα γιατί θα κοπεί αυτό εδώ. Και έχω κάνει και τη μόστρα του πίσω. Πάω να τα αντιγράψω για να είναι λίγο πιο ξεκάθαρα όλα. Το πατρόν μου είναι έτοιμο, πάω να το δουλέψω. Αντιγράφουμε κάθε κομμάτι χωριστά, ok. Πάω να αντιγράψω πρώτα το μπροστά για να δείτε πώς είναι. Λοιπόν, λαιμόκοψη μπροστά, την καμπύλη που έχω φτιάξει και το β που θα έρθει να κλείσει. Καλό είναι να το κάνετε και με το χάρακα για να μην χάνετε τις ευθείες, ιδίως αν είστε αρχάροι. Γιατί έχουμε δουλέψει με ευθείες. Εκμεταλλευτείτε το. Δεν ξεχνάτε, αυτό είναι το κέντρο εμπρός και στην ουσία είναι και το ίσιο του. Καλό είναι να βάλετε και ένα παράλληλο έτσι για να μην χαθείτε. Αυτό θα βγει επί 2 φορές για να καθαριστεί η λαιμόκοψη καλύτερα. Και πάμε να αντιγράψουμε και το πίσω. Τώρα εδώ πέρα θα δείτε ότι θα δημιουργηθεί, πάμε να αντιγράψουμε το μπροστά, το κορσάζ, το υπόλοιπο, θα δημιουργηθεί ένα τριγωνάκι, δεν μας νοιάζει, έτσι όπως είναι έτσι θα το κόψετε, έτσι είναι το σχέδιό του, ok. Αντιγράφω καμπύλη μασχάλης, αντιγράφω την ευθεία της πλαϊνής και το φέρνω μέχρι το μπροστά που έχω ορίσει. Εδώ συμπληρώνω και το κέντρο μου εμπρός στην ουσία είναι εδώ διπλωμένο. Καλό είναι σε αυτή την περίπτωση να φέρετε και την ευθεία του κέντρου εμπρός για να έχετε εικόνα ποιο είναι, γιατί αυτό είναι και το ίσιο σου. Okay. Εδώ πέρα αυτή είναι η απόσταση που θα γίνει σούρα και όπως λέμε στη ραπτική, καθαρό, δηλαδή πόσο θα το κάνω σούρα και πόσο θα μείνει στο τέλος, 8 πόντους. Okay. Οπότε έχω ένα κομμάτι, 2 κομμάτια για το μπροστά. Πάμε να αντιγράψουμε το πίσω. Αν σας διευκολύνει, μπορείτε να χρησιμοποιείτε για κάθε βήμα μπροστά και πίσω διαφορετικό μαρκαδόρο για να το αντιγράφετε και πιο εύκολα. Λαιμόκοψη πίσω, όμως, καμπύλη μασχάλης, πλαϊνή και εδώ τώρα το στρίφωμά του είναι ασύμετρο όπως το έχω σχεδιάσει. Okay. Κέντρο, πίσω, χωρίς γραφή θα βγει αυτό. Καλό είναι σε αυτό το σημείο να αντιγράψετε και την μόστρα του πίσω, το πορτοκαλί δηλαδή που έχω σχεδιάσει εγώ. Κέντρο πίσω και γράφω την μόστρα, χωρίς γραφή το κέντρο πίσω, ότι θα βγει διπλωμένο το ύφασμα.
Και τέλος θα μου χωρέσει το μανίκι, θα μου χωρέσει εδώ για να το αντιγράψω και να το δουλέψω, να το ευαζάρω. Εδώ θα το φέρω, να το. Δηλαδή αυτή η ευθεία που θα βγει χωρίς γραφή, τη φέρνω εδώ. Προσέχω να αντιγράψω την καμπύλη της μασχάλης S και να βάλω το βελάκι προς τα εδώ γιατί είναι το κέντρο του μανικιού και θα το συζητήσουμε μετά που θα το ευαζάρουμε και θα δούμε. Και τα κομμάτια είναι όλα έτοιμα, να τα αντιγράψω, έχουν σε όλα το ίσιο. Το ίσιο στο κέντρο, το πίσω είναι το κέντρο πίσω. Μια χαρά. Λοιπόν, πάμε να τα κόψουμε και να δουλέψουμε το μανίκι. Πολύ εύκολο πατρόν, πολύ δροσερό, μπορεί να φορεθεί τώρα το καλοκαίρι, το Σεπτέμβρη, τον Οκτώβρη, δηλαδή φθινόπωρο, αρχές άνοιξης, γενικότερα ανάλογα και τι θα χρησιμοποιήσετε, είναι ένα πολύ ευκολοφόρητο πατρόν. Να τα κόψω. Κανονικά τώρα θα μπορούσα να βάλω και πόντους γραφής. Στο στρίφωμα πάντα δίνω 1,5 με 2 πόντους, ανάλογα πώς θα δουλέψω το γύρισμά του. Στις πλαϊνές, στη μασχάλη μανικιού 1 πόντο, λαιμόκοψη 1 πόντο, ντεκολτέ και γενικότερα σε όλο το ρούχο 1 πόντο, πέρα από το στρίφωμα που θα του δίνω παραπάνω για να το κάνω, να δουλέψω το στρίφωμά του ανάλογα. Λοιπόν, το πίσω είναι εδώ. Στη μόστρα πάντα δίνω 1 πόντο ραφής, στον ώμο, στη λαιμόκοψη και κάτω το αφήνω έτσι, είτε γίνεται με κοπτοράπτη είτε το γυρίζετε. Εδώ είναι, να βάλω και ένα καρφίτσουλο να μην το χάσω, γιατί μετά τα ψάχνω. Πάμε να κόψουμε και το μπροστά. Θα μπορούσατε και το μπροστά να το κάνετε ακόμη πιο ασύμμετρο, εντάξει, και να έρθει, ας πούμε, ανάποδα έτσι. Τώρα αυτά είναι περί ορέξεως, το στυλ που θέλετε να κάνετε. Έχουμε μετρήσει ότι η καμπύλη μασχάλης, θα το κάνουμε και τώρα πάλι, για να δείτε στο βίντεο, νομίζω δεν το έκανα. Εδώ. Αυτό είναι το μπροστά μου. Έλα, κοντίσια, άσε με να δουλέψω. Και αυτό είναι το πάνω κομμάτι που θα βγει δίπλο. Δεν θα βάλουμε αυτοκόλλητο, δεν το χρειάζεται. Θα βάλουμε αυτοκόλλητο μόνο στη μόστρα την πίσω. Και το μανίκι, πάμε να το δουλέψουμε σωστά, να δούμε ότι είναι ίσες οι αποστάσεις. Δηλαδή, είτε πάρω τη μασχάλη την μπροστά, είτε πάρω τη μασχάλη την πίσω του κορσάζ, είναι ακριβώς το ίδιο, γιατί την έχω κάνει αντεγραμμένη. Μετράω πόσους πόντους είναι, έτσι ώστε η καμπύλη του μανικιού να είναι ίδια, είναι 30 πόντους. Άρα και αυτό εδώ θα θέλω να είναι 30 πόντους. Αν δεν, θα το διορθώσω. Αυτό τον τρόπο. Και είναι 28, οπότε έρχομαι εδώ και του δίνω ένα 30. Εδώ τώρα. Αυτό εδώ είναι το μανικάκι μου. Οκ. Και θέλω να το ευαζάρω έτσι ώστε να του δώσω ένα άνοιγμα close. Δεν θυμάμαι, το έχουμε κάνει και σε άλλο βίντεο. Ο τρόπος για να ευαζάρουμε είναι αυτός. Φέρνουμε ευθείες που θα τις ψαλιδίσουμε από κάτω και δεν θα τις ανοίξουμε εδώ. Θα μπορούσα να ανοίξω και εδώ και να δώσω σούρα, δεν μου χρειάζεται. Θα φερώσω, γίνεται 4-5 ευθείες. Γύρω στο 4-5 πόντους κοντά.
μικρό ρόλο παίζει αυτό. Απλά θέλουμε να είναι λίγο συμμετρικά για να γίνει σωστό το κλωσάρισμα του μανικιού. Βάζω το ψαλιδάκι και το βελάκι μπροστά που μου συμβολίζει ότι δεν θα χαλάσει, δεν θα ανοιχτεί αυτή εδώ η πλευρά. Αν θέλαμε να κάνουμε σούρα δεν θα βάζαμε το βελάκι. Οπότε κόβω τώρα τη μασχαλίτσα μου. Γενικά για μένα είναι ένα αγαπημένο μανίκι. Το είδα πρόσφατα σε παλτό και το λάτρεψα για μία ακόμη φορά. Και ψαλιδίτσα, ό,τι λέει το σύμβολό μου. Δεν το ανοίγω πάνω. Θα το εβαζάρω σε μια κόλλα χαρτί και μπορώ να τα ανοίξω μέχρι και ολόκληρο κύκλο. Να γίνει κλος. Ταιριάζει στο σχέδιο αυτό. Λοιπόν, το βάζω σε άλλη κόλλα χαρτί. Το στρώνω για να το εβαζάρω. Εδώ στο κέντρο εμπρός, που θα βγει και διπλωμένο το μανίκι. Εδώ τώρα μπορείτε να το κάνετε με το μάτι, μπορείτε να το κάνετε με αποστάσεις, ας πούμε μια καλή απόσταση νομίζω ότι είναι γύρω στους 4-5 πόντους, θα βάλω 5. Θα φέρω εδώ το άλλο, που ξεκινάει δηλαδή, θα μετρήσω άλλους 5. Θα μετρήσω άλλους 5. Και το έκανα σχεδόν ολόκληρο κύκλο. Άλλους 5. Αυτό που θέλω να προσέξετε είναι να διορθώσετε λίγο αυτήν εδώ την καμπύλη. Όχι να διορθώσετε προσθέτοντας, ας πούμε, αυτό εδώ πέρα την καμπύλη που κάνει, απλά να μην κάνει πολλές γωνίες για να ραφτεί πιο εύκολα. Εντάξει, οπότε τι κάνω, ακολουθώ τη ροή, να είναι μια ωραία μονοκόμματη καμπύλη. Τσεκάρω πάλι ότι είναι 30 πόντους, γιατί πολλές φορές αλλάζει αυτή η σχέση όταν τη δουλεύεις, είναι 30 πόντους. Και έρχομαι να φέρω το στρίφωμα και βουαλά, το μανικάκι μου είναι έτοιμο. Να είναι μια ωραία στρωτή καμπύλη, είτε με το χέρι, είτε με την καμπυλόριγα και με τα τριγωνάκια, δουλέψτε το. Οκ, εδώ είναι όλα εντάξει, δεν θέλω να κάνω κάτι άλλο εδώ πέρα, να το ανεβάσω κάτι, έτσι είναι, για να όταν θα κλείσει να είναι σωστό. Και εδώ πέρα είναι το κέντρο μανικιού, χωρίς ραφή και θα βγει επί 2. Έτοιμα τα κομμάτια, πάω να τα κόψω, να το κόψω και αυτό και να το βάλω, εννοείται ένας πόντος ραφής στο πάνω μέρος για να ενωθεί με το κορσάζ, ένας πόντος ραφής στην πλαϊνή και στο στρίφωμα, ό,τι δίνω στο στρίφωμα του ρούχου 1,5 ή 2 ή αν βάλετε μόστρα 4, δεν ξέρω εγώ τι θέλετε να κάνετε.
και είναι έτοιμάκι. Οπότε τι έχω, μανίκι, κομμάτι εμπρός με το κομμάτι αυτό της λαιμόκοψης. Κομμάτι πίσω με τη μόστρα του και φυσικά το μανίκι που θα έρθει και θα στρωθεί εδώ μέσα. Ωραίο. Πάμε να το βάλουμε στο ύφασμα για να δούμε πώς θα το κόψουμε και πώς θα το δουλέψουμε στη μηχανή μετά. Πάμε να δούμε πώς θα βάλουμε το πατρόν στο ύφασμα. Το ύφασμα μου το έχω σιδερώσει. Το έχω διπλώσει στη μέση. Περάσει το αυτοκίνητο και πάμε να δούμε πώς θα το βάλουμε. Αυτό το κομμάτι κέντρο εμπρός χωρίς ραφή. Okay. Εδώ θέλω να σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Επειδή, να το βάλω εδώ λίγο, μια καρφιτσούλα. Επειδή εδώ το πατρόν μου βγάζει μια πάρα πολύ έντονη γωνία, δεν σημαίνει ότι είναι λάθος. Πώς θα το αντιγράψετε, πώς θα κόψετε τους πόντους ραφής. Θα έρθετε ένα πόντο από εδώ, ένα πόντο από εδώ που θέλουμε για να ράψουμε τη μέσα πλευρά και το μανίκι, και εδώ που μου κάνει την γωνία, βλέπουμε εδώ, θα έρθω στον ένα πόντο και θα φέρω αυτήν εδώ την γραμμούλα. Δεν θέλω να το συνεχίσω όπου φτάσει και να μου κάνει μια μύτη, δεν έχει κανένα λόγο. Οπότε από εδώ θα φέρω τους ένα πόντο ραφής πάνω, γιατί από εδώ θα ξεκινήσει να ραφτεί το μανίκι και από εδώ θα ξεκινήσει να ραφτεί η ένωση του κορσάζ. Okay. Θα το δείτε στη ραφή ότι στο τέλος θα είναι πάρα πολύ ωραίο και θα έχει χαθεί μέσα, οπότε προσέξτε μόνο αυτούς τους πόντους ραφής. Το εμπρός έτσι, το πίσω αν θέλετε να το κάνετε χωρίς ραφή θα το βάλετε και εδώ αυτό στο διπλωμένο ύφασμα, απλά θα χρειαστεί παραπάνω λίγο ύφασμα από 1,5 μέτρο. Αν τώρα μου ήρθε μια φλασιά, να δώσω έτσι εδώ να χωράει, να δώσω και κάποιους πόντους τελικά έξτρα από το κέντρο πίσω για να το κάνω μια ωραία κουφοπιετούλα. Οπότε εδώ πόντο ραφής γύρω γύρω και στο πίσω θα προσθέσω συν 6 πόντους. Τώρα το κάνω εδώ πέρα χοντρικά, κάντε το στο χαρτί σας πρώτα, έτσι ώστε 6 λέω, 5 σημειώνω. Έτσι ώστε, θα βάλω και μια κόντρα εδώ, να το κλείσω αφού θα βάλω πόντο ραφής και για να μην φαίνεται να το κρύψω μέσα σε μια ωραία κουφόπιατα θα σας δείξω πώς θα την κάνετε. Και φυσικά το μανίκι και αυτό το βάζετε διπλό χωρίς ραφή. Και τα άλλα τα κομμάτια, βασική προϋπόθεση να θυμάστε ότι αυτό θα βγει επί 2 φορές και η μόστρα πίσω μία φορά, πάλι έτσι, με διπλωμένο το ύφασμα και αυτό διπλωμένο το ύφασμα. Αν θέλετε, εγώ έκανα και μια τσαχπινιά, έβαλα και ένα έξτρα τούλι από πάνω για να είναι πιο όμορφο. Μπορείτε να κάνετε και στις διάφορες παραλλαγές. Βλέπετε ότι έχουμε κοψίματα, οπότε μπορούμε είτε να λειτουργήσουμε με διαφορετικά υφάσματα και να δείξει το ρούχο πολύ ωραία, ή να βάλετε απλά μια δανδέλα ή ένα τούλι από πάνω και να δείχνει πάλι λίγο διαφορετικό. Αυτά το κόβω και πάμε στη μηχανή να δούμε τι θα κάνουμε. Πάμε να ράψουμε και την κουφόπιατα στο πίσω που έξτρα τελευταία στιγμή το έβαλα στο πατρόν μας. Έχω βάλει εδώ την κόντρα που στην ουσία μέχρι εδώ πέρα είναι η λαιμόκοψη και αυτό εδώ πέρα όλο θα γίνει πόντος ραφής για να κλείσει το κέντρο πίσω. Εκτός αν το έχετε βάλει σε διπλό, οπότε δεν τη θέλετε αυτήν, και να κάνετε την κουφόπιατα. Το πρώτο που θα κάνω είναι να κλείσω το κέντρο πίσω με ένα πόντο ραφής. Κόπτω ράπτη, ή αν δεν ξεφτίζει όπως εμένα τώρα αυτό το ύφασμα θα το αφήσω έτσι. Ανοίγω. Εδώ έχω σημειώσει 20 πόντους μέχρι κάτω από την ψαλιδιά μου και 20 πόντους κάτω στην ευθεία του. Θα φέρω και εδώ πέρα ένα σημαδάκι. Αυτό εδώ τώρα. Θα το κλείσω για να κάνω την κουφόπιατα
να φτάνει μέχρι 20 πόντους κάτω, για να μην ανοίγει πάρα πολύ στους ώμους και στο φάρδος. Τίποτα, κάνω αυτό. Ανοίγω. Είναι η λαιμόκοψη όσο θέλω να είναι, όσο έχει βγει στο πατρόν μου. Και αυτούς τους πόντους θα τους μοιράσω δεξιά και αριστερά. Με αυτόν τον τρόπο. Και θα φέρω ένα στερεωτικό γαζάκι. Και βουαλά, θέλει σιδέρωμα φυσικά. Η κουφοπιετούλα μου είναι έτοιμη και ωραία. Ταιριάζει πάρα πολύ σε αυτό το σχέδιο, γι' αυτό τελευταία στιγμή το έβαλα. Πάμε να συνεχίσουμε. Πάμε να δούμε πώς θα το ράψουμε. Εδώ εγώ έκανα και μια τσαχπινιά. Έβαλα δηλαδή στο μπροστά το κομμάτι και ένα πουά τούλι. Θέλω λίγο να το ασφαλίσω για να μπορέσω να το δουλέψω εύκολα. Ή θα μπορούσα να το περάσω με κοπτοράπτη. Να ασφαλίσω, ας πούμε, κάποια σημεία εδώ, για να μην γλιστράει το ύφασμα, όχι για κάποιο άλλο λόγο. Ας το κάνω αυτό και να ξεκινήσουμε. Το πρώτο κομμάτι που θα δουλέψουμε είναι αυτό με τη σούρα. Μπορείτε να κάνετε σούρα όπως δείξαμε σε προηγούμενο βίντεο. Μπορείτε να κάνετε σούρα με το χέρι ή μπορείτε να κάνετε σούρα αν το επιτρέπει το ύφασμά σας. Δοκιμάστε το πρώτα. Σηκώνοντας το ποδαράκι, τώρα αυτό είναι ταρζανιά, βάζοντας μια μεγάλη καρφίτσα εδώ πέρα που υπάρχει, δεν ξέρω αν στις οικιακές και στις οικιακές μπορεί να γίνει. Το κατεβάζετε και περνάτε, αν δεν έχετε ποδαράκι για σούρα, το σημείο που θέλουμε. Εμείς εδώ έχουμε αφήσει παραπάνω πόντους στο πατρόν, έτσι ώστε διπλάσιους πόντους από ό,τι θέλουμε, έτσι ώστε να του κάνουμε μια ωραία σούρα, ή μπορεί να γίνουν και πιετάκια, εντάξει. Το συγκεκριμένο θα ήταν πολύ ωραίο και σε πιετάκια. Απλά να είναι συγκεκριμένοι πόντοι. Βλέπετε πως σουρώνει με αυτόν τον τρόπο. Είναι εύκολο. Δεν φαίνεται να τραυματίζεται η μηχανή. Απλά πρέπει όπως και δίποτε να τσεκάρετε αν τραυματίζεται το ύφασμα. Το έχω κάνει με τούλι και τραυματίζεται. Λοιπόν, ξαναμετράω. Θέλω αυτή η απόσταση να είναι 16 πόντους. Και είναι ακριβώς 16 πόντους. Τέλεια. Οπότε, έχω κάνει τη σούρα μου με αυτόν τον τρόπο. Ξαναλέω, είτε με ποδαράκι είτε με το χεράκι. Θα πάρετε τη βελόνα εδώ πέρα και θα αρχίσετε τσουφ σιγά σιγά την απόσταση που θέλετε για να τα φτάσετε στους πόντους που θέλετε. Και τώρα πάμε να βάλουμε πώς το λένε, το πάνω κομμάτι. Καλή με καλή. Πρώτα θα έρθετε και θα ενώσετε με καρφιτσούλες το κάτω σημείο για πιο εύκολα. Και να σας πω την αλήθεια, θα το κάνουμε λίγο ανάποδα για να το δείτε πιο εύκολα. Θα ράψω πρώτα αυτή την ευθεία. Θα φέρω τις ψαλιδιές και μετά θα το γυρίσω για να ράψω και τα πάνω σημεία. Αυτά δηλαδή. Οπότε ράβω πρώτα αυτό. Στον ένα πόντο ραφής, τσεκάρω και το πάνω, τσεκάρω και το κάτω. Και κάνω την ωραία μου ραφούλα. Δεν ξεχνάω να αφήσω ένα πόντο από τη μια, ένα πόντο από την άλλη, γιατί θα ραφτεί με το υπόλοιπο. Βγάζω καρφιτσούλες. Κοίτα. Και τώρα, για να μπορέσω να γυρίσω το ύφασμα εύκολα και να ραφτεί σε αυτές τις πλευρές, θα έρθω εδώ και θα φέρω μια, φαίνεται καθόλου, μια διαγώνια ψαλιδιά μέχρι εκεί που φτάνει η ραφή μου. Και στο ένα και στο άλλο. Και βουαλά, έχει γυρίσει
όλο μου το κομμάτι. Υπάρχει αυτό εδώ. Εδώ, όπου θα ραφτεί στο πόντο. Είτε καρφιτσούλες, είτε βάζετε όπως σας βολεύει. Το στρώνω. Και το φτάνω εδώ, για να δούμε. Και έχω κάνει μια ωραία εδώ πέρα. Βλέπουμε. Τέλεια. Πάω να κάνω και την άλλη πλευρά. Καλή με καλή. Το τραβάω όσο μου το επιτρέπει. Και εκεί που έχω τελειώσει την ψαλιδιά την προηγούμενη έρχομαι και ξεκινάω την επόμενη. Και για να δούμε τι κάνουμε. Τέλεια. Και εδώ και εδώ. Θέλει ένα καλό σιδέρωμα. Θα μαζέψω όλους τους πόντους της ραφής από αυτή την πλευρά, γιατί στο μέσα κομμάτι θέλω να το σιδερώσω όλο έτσι. Στη μέσα πλευρά. Έτσι ώστε θα έρθει το άλλο το κομμάτι που θα ντουμπλάρουμε και θα καθαρίσουμε τη λαιμόκοψη, να έρθει από πάνω και να καλυφθούν τα ξέφτια. Okay. Το μπροστά είναι έτοιμο. Πάμε να κάνουμε, να ενώσουμε ώμο με ώμο μπροστά και πίσω. Ξαναλέω, τραβάω τους πόντους ραφής προς τα μέσα. Εντάξει, αυτό που έχω ράψει το γιακά, δεν ξέρω, το τεκολτέ, πώς να το πω. Έτσι, όπα. Τραβάω, αλλά ράβω αλλού. Πειράζει. Εδώ. Να έρθουν όλοι οι πόντοι προς τα μέσα. Πάμε να κάνουμε και την άλλη πλευρά. Οπότε έχω ενώσει τους ώμους, θα πάω για σίδερο. Πριν το πάω για σίδερο, να ενώσω και το ντουμπλάρισμα της λαιμόκοψης με τη μόστρα την πίσω, την οποία δεν την έφερα. Ένα λεπτάκι. Εδώ είμαστε. Ώμο με ώμο, καλή με καλή, για να ενώσουμε τη λαιμόκοψη μπροστά και πίσω. Μία από εδώ και μία από εδώ. Λοιπόν, σιδέρωμα όλα. Καλό είναι γύρω-γύρω να κάνετε εδώ κοπτοράπτη αν έχετε, ή να το γυρίσετε έτσι, μισό πόντο, και να το καθαρίσετε με αυτόν τον τρόπο. Η μερέλη, έχω διάφορα posts στο Instagram που μπορείτε να δείτε πώς μπορείτε να καθαρίσετε αυτές τις γωνίες. Πάω να τα σιδερώσω όλα, τα σιδερώσω και αυτά προς τα μέσα, για να έρθουμε να βάλουμε την λαιμόκοψη. Λοιπόν, σιδερώθηκαν. Εδώ το μπροστά, εδώ η μόστρα που έχουμε φτιάξει. Λοιπόν, ενώνω καλή με καλή τη λαιμόκοψη του εμπρός και τη λαιμόκοψη του πίσω, για να τα συναρμολογήσω. Καρφιτσούλες, θέλει αρκετές καρφιτσούλες γιατί έχει περισσότερα σημεία. Εδώ, εδώ.
φυσικά στους ώμους. Ώμο με ώμο. Και στο κέντρο πίσω. Έχω κάνει μια έξτρα κουφόπιατα στο κέντρο πίσω. Όποιος θέλει διευκρινήσεις να με ρωτήσει, να του πω. Λοιπόν, εδώ πρέπει να ράψω, να ξεκινήσω από εδώ, τσουφ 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 λαιμόκοψη και να γυρίσω στο Β. Okay. Θέλει λίγο προσοχή τώρα, γιατί είναι κλειστό στην ουσία. Πρέπει να το πάρουμε από τη μια πλευρά, στο πάρω από εδώ. Να μου είναι πιο εύκολο. Θέλει μια προσοχή εδώ πέρα στο Β, στον πόντο ραφή, κλασικά. Εδώ στο Β προσοχή, να το γυρίσεις στο σωστό σημείο του Β. Άλλη μία. Είμαι ok. Σηκώνεις ποδαράκι και γυρίζεις. Σηκώνεις ποδαράκι, γυρίζεις. Και ράβεις και την λαιμόκοψη του πίσω με τη μόστρα. Σε αυτή τη μόστρα δεν έχουμε βάλει αυτοκόλλητο, δεν το χρειάζεται, είναι λεπτό το ύφασμα, αρκετά σκληρό και δεν το χρειάζεται, γιατί έχει και μια διαφάνεια, δεν θέλουμε να φαίνεται το αυτοκόλλητο από μέσα. Λοιπόν, βγάζω τις καρφιτσούλες μου και πάω να κόψω κάποια σημεία για να μπορέσει να γυρίσει το μέσα έξω. Βλέπουμε καθόλου, φαίνεται. Το ξανααπλώνω, παίρνω το κοπιδάκι μου και ένα σημείο που θέλει ψαλιδιά για να μπορέσει να γυρίσει το μέσα έξω είναι εδώ το Β μου. Μέχρι εκεί που φτάνει, προσοχή, να κόβει κιόλας, καλά θα ήταν. Όλα θέλουν ακόνισμα. Μέχρι εκεί που φτάνει η ψαλιδιά μου, η ραφή μου τέλος πάντων. Και σε αυτά τα σημεία θέλει ψαλιδιές που είναι πιο έντονες οι καμπύλες. Εδώ θέλω να κόψω το Β που έχει δημιουργηθεί για να γυρίσω καλά τη γωνία. Κάντε το με ένα καλύτερο ψαλίδι, όχι σαν και εμένα. Έτσι το κόβω τη γωνία και την άλλη. Κόβω πρώτα τη διαγώνια και μετά καθαρίζω λίγο προς την γωνία του. Λοιπόν, και βέβαια θα χρειαστώ 2 ψαλιδίτσες εδώ πέρα που είναι πιο έντονο. Πω δεν κόβει κανένα μου ψαλίδι, πρέπει να τα κονίσω όλα. Για να έχουμε καλύτερο γύρισμα γίνεται αυτό. Λοιπόν, θέλει φυσικά ένα ωραίο τσι μαγαζί περιμετρικά, για να είμαστε σίγουροι δεν θα γυρίσει
το καθάρισμα το μέσα έξω. Αλλά πάμε πρώτα να το γυρίσουμε καλά. Εδώ είναι η γωνία μου. Τσουφ. Και θέλει και σιδέρωμα βέβαια. Εδώ είναι η γωνία μου, ποντί. Τσουφ. Παίρνω και την καρφιτσούλα μου. Και βγάζω την άκρη. Αν δεν είχα κόψει αυτά τα κομμάτια, απλά θα ήταν ένα χοντράδι εδώ πέρα και δεν θα είχα καλή. Λοιπόν, για να το δούμε. Θα του κάνω ένα τσί μαγαζί πρώτα και μετά θα πάω να το σιδερώσω. Λοιπόν, ένα τσί μαγαζί όπως μας παίρνει, όπως κάνουμε πάντα στις μόστρες. Δηλαδή, μαζεύουμε όλους τους πόντους προς τη μόστρα, προς το ντουμπλάρισμά μας σε αυτή την περίπτωση και κάνουμε το τσί μαγαζί εκεί. Εδώ θέλουμε τώρα δύο πλευρές, γιατί αυτό είναι μονοκόμματο. Λοιπόν, ξεκινήσω από εδώ να κάνω ένα ωραιότατο τσί μαγαζί, όσο εκεί που με παίρνει στη γωνία. Χωρίς να ξεχάσω να μαζέψω όλους τους πόντους ραφής στη μόστρα. Εδώ. Και μετά αυτή την πλευρά με το β. Εδώ θέλω λίγο τράβηγμα. Λοιπόν, πάω να το σιδερώσω, να δείτε τι ωραίο που έγινε και μετά να βάλουμε τα μανίκια πλαϊνές και είναι έτοιμο. Είναι πολύ εύκολο μπλουζάκι και πολύ ωραίο και δροσερό. Πάμε να το σιδερώσουμε. Κοίτα τι ωραίο. Φαίνεται καθόλου, για κάτσε να το δούμε. Τι ωραίο. Λοιπόν, τι έχω κάνει, έχω σιδερώσει το κομμάτι, να το δείτε και λίγο από μέσα. Τώρα εδώ από την έξω πλευρά θα κάνουμε ένα γαζάκι μέσα στη ραφή όσο μπορούμε για να μην φαίνεται σαν εξόγαζο, ένα εξόγαζο τέλος πάντων, που στην ουσία θα έρθει και θα μας ασφαλίσει αυτό εδώ πέρα, να μην σηκώνεται. Δηλαδή, θα κάνω τώρα μια ραφή, αφού τα έχω σιδερώσει καλά, αλλιώς δεν θα μπορέσει να γίνει. Εδώ. Έτσι ώστε να ασφαλίσει το μέσα και να μην σηκώνεται αυτό εδώ το κομμάτι της μόστρας. Οκ. Βασική προϋπόθεση, να έχει σιδερωθεί καλά. Για να τραβάει το ένα το άλλο σωστά. Όπου εδώ ας πούμε εμένα τώρα το τούλι μου τραβάει. Θα βάλω καρφιτσούλα, δεν πτώουμε. Και εδώ. Λοιπόν, πάω να κάνω ένα γαζάκι γύρω-γύρω από το ντεκολτέ μου, για να σταθεροποιηθεί στην ουσία το μπλουζάκι. Οπα. Το τούλι μου εμένα έχει και αυτά τα πουά που έχουν ένα βαθμό δυσκολία στο ράψιμο. Το γυρνάω μετά εδώ για να φέρω και την ευθεία. Όσο μπορώ πιο κοντά στην ένωση που έχω κάνει του κορσάζ με το ντεκολτέ. Ή αν θέλετε μπορείτε να κάνετε ένα διακοσμητικό γαζάκι απ' έξω, αν η μηχανή σας έχει κάτι ιδιαίτερο, ή αυτό που κάνω εγώ. Μπορούσαμε εδώ πέρα ενδιάμεσα να βάλουμε και μια τρέσα με δανδέλα, να γίνει λίγο πιο folklore. Γενικά είναι ένα πολύ ωραίο ρούχο που μπορεί να του κάνεις διάφορα πράγματα. Και εδώ τώρα θέλω
να ασφαλίσω και τη μόστρα με μια ραφή πίσω, διακοσμητική. Ο πιο εύκολος τρόπος είναι να το σταματήσω εδώ και να γυρίσω και να βλέπω τη μόστρα. Το λέω αυτό για τους αρχάριους περισσότερο, για να ξέρουν τι ράβουνε. Απλά θέλει λίγο προσοχή για να μην γίνει άτσαλο. Γιατί δεν έχουμε βάλει και το αυτοκόλλητο, οπότε λίγο ωραία. Αυτό έκανα. Και πίσω. Οπότε το μέσα μου έχει ασφαλίσει για τα καλά. Δεν πρόκειται να σηκωθεί, να πάει πουθενά, οπότε το ντεκολτέ μου είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε και τα μανικάκια. Η διαδικασία γνωστή, ανοιχτό το έχουμε. Παίρνουμε το μανίκι. Έχουμε την ψαλιδιά στο μανίκι, οπότε ξέρουμε ποιο είναι το κέντρο του. Εδώ, καλή με καλή. Αν δεν ξέρετε ποια είναι η καλή, από την αρχή θα πρέπει να το είχατε σημειώσει με μια γραψιά τέλος πάντων που φεύγει. Και στον πόντο ράφτης ξεκινάμε. Μπορείτε να βάλετε πολλές καρφίτσες. Τα έχουμε πει πολλές φορές, όπως ευκολύνεται να ράβει ο καθένας. Εμένα δεν με βολεύουν πολλές καρφίτσες. Θα μπορούσα να είχα κάνει και λίγο σούρα στο μανίκι. Δεν ήθελα. Είναι ήδη πάρα πολλά πράγματα αυτά που έκανα. Λοιπόν, εδώ. Πω είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό που κάμισο. Γιατί που κάμισο μπλούζα είναι τέλος πάντων. Και βουαλά. Θέλει όπως και τίποτε από τη μέσα την πλευρά καθάρισμα η ένωση του μανικιού. Είτε με κοπτοράπτη, είτε με ζιγζάκ, είτε πώς το κάνετε ο καθένας. Πριν το κάνω να βάλω και το άλλο μανίκι βέβαια. Και μετά ενώνουμε την πλαϊνή, στριφώματα και είναι έτοιμη. Δεν είναι πολύ εύκολη. Και αυτό φυσικά με το ανάλογο μάκρος θα μπορούσε να γίνει και ένα πολύ ωραίο φόρεμα. Έλα. Τέλεια. Πολύ εύκολο ύφασμα κιόλας αυτή η μπατίστα, πώς λέγεται, και πολύ δροσερό. Λοιπόν, πάω για κοπτοράπτη εδώ. Βλέπετε ότι έχει ασφαλίσει και η μόστρα εδώ, είναι όλα καλά, τέλεια. Και εδώ τώρα θέλω να δείτε αυτό. Στο πατρόν θυμάστε πως υπήρχε μια αγωνία λίγο περίεργη. Είναι εδώ, νάτι. Βλέπετε τι ωραία που έχει στρώσει. Λοιπόν, κάνω κοπτοράπτη και πάμε πλαϊνές και γιατί είναι υπέροχο και θέλω απελπισμένα να το φορέσω. Πάμε πλαϊνές, βάλαμε το κοπτοράπτη.
πλαϊνή μανικιού και πλαϊνή του κορσάζ. Εδώ που ενώνεται μανίκι με κορσάζ, μαζεύετε τους πόντους γραφής προς τα κάτω, προς το κορσάζ πάντα. Φυσικά καθάριζα με κοπτοράπτη, αυτό το ύφασμα το χρειάζεται. Πάμε να κλείσουμε και την άλλη πλευρά. Να εξηγήσω ότι θα κάνω κοπτοράπτη και στα τελειώματα ή αλλιώς πώς μπορείτε να το κάνετε χωρίς να κάνετε κοπτοράπτη στα στριφώματα. Λοιπόν, εδώ τώρα, αν θέλετε, κάντε κοπτοράπτη στο στρίφωμα του μανικιού, σας δείχνω. Κοπτοράπτη και το γυρνάμε και το ράβουμε ένα πόντο ραφής ή μισό και άλλον ένα και το κάνετε έτσι, χωρίς κοπτοράπτη. Ό,τι σας βολεύει. Ή μπορείτε να βάλετε και ένα ωραίο ρέλι. Τα τέριαζε σε αυτό το ρούχο και με φούντες, έχω δει πράγματα. Λοιπόν, κάνω κοπτοράπτη, στριφώματα και πάνω να το φορέσω έχω πολύ μεγάλη αγωνία. Έχω βάλει μόνο κοπτοράπτη στο στρίφωμα κάτω και στο άλλο θα το κάνουμε όπως σας είπα πριν. Πάμε να δείξουμε με το κοπτοράπτη. Τίποτα. Το τσακίζω, είτε το σιδερώνω, είτε όχι και έρχομαι να του δώσω ένα πόντο ή και 1,5 ανάλογα πώς το έχετε φτιάξει. Αυτό το ύφασμα θέλει το τράβηγμά του για να έρθει το μανίκι, να το σιδερώσουμε και να το φορέσουμε. Και μανικάκι. Ξεκινάω πάντα από το ραφί. Εδώ τώρα είναι λεπτό το ύφασμα. Τσακίζω το μισό πόντο και τον άλλον μισό και έρχομαι και κάνω ένα ωραίο γαζάκι, γαζογύριστο. Μπορείτε να το σιδερώσετε το μισό πόντο και να έρθετε μετά, ό,τι σας βολεύει. Υπάρχουν και ειδικά ποδαράκια. Φυσικά θέλει σιδέρωμα να ισιώσει, αλλά είναι έτοιμο. Λοιπόν, πάω να το φορέσω και θα τα πούμε σε λίγο. Αν σου άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, να μου πατήσεις like, να μου γράψεις σχόλιο, ό,τι θέλεις, να το μοιραστείς με τους φίλους σου, οτιδήποτε θέλεις. Σε φιλώ!